Εδώ και αρκετούς μήνες καταπονώ το σώμα μου με full προπονήσεις και αγώνες. Μετά το τελευταίο αγωνιστικό Σαββατοκύριακό μου, αποφάσισα να του φερθώ όπως το αναλογεί. Έτσι, απευθύνθηκα στους ειδικούς. Και δεν είναι άλλοι από τους Massage Experts στην οδό Πανόρμου 119. Σε ένα σύγχρονο χώρο που πληρεί όλες τις προϋποθέσεις, με έμπειρους φυσιοθεραπευτές, αφέθηκα στην εμπειρία του αθλητικού μασάζ. Από την πρώτη επαφή μου με το χώρο, ένιωσα το φιλικό περιβάλλον και τον επαγγελματισμό του προσωπικού. Στη διάρκεια της συνεδρίας, κατάφερα να διαπιστώσω ότι έχω κάνει κάτι πολύ κακό στο σώμα μου, αφού τόσο καιρό δεν το περιποιούμουν όπως το έπρεπε. Έτσι, η ανακούφιση σε όλο το μυϊκό μου σύστημα ερχόταν λεπτό με λεπτό. Οι διατάσεις δε μεγάλωσαν το εύρος κίνησής μου κατά πολύ. Το αξιόλογο βέβαια είναι ότι μετά από τη συνεδρία είχε καλυτερεύσει ακόμα και ο ύπνος μου. Και φυσικά η διάθεσή μου το πρωινό. Τελικά δεν είναι τυχαίο που επαγγελματίες στην ποδηλασία έχουν στο πρόγραμμά τους το αθλητικό μασάζ. Τώρα που βρήκα τον κατάλληλο χώρο, μάλλον θα μου γίνει συνήθεια. Μήπως γίνει και σε εσάς?